Ο Williams που βλέπετε εδώ, αθλητής από τη Τζαμάικα, αθλητής χωρίς μεγάλες διακρίσεις στο παρελθόν, έχει στην κυριολεξία αλλάξει αυτή τη χρονιά, έχει κάνει πολύ μεγάλες επιδόσεις, έφτασε στο τελικό. Εδώ την καλύτερη επίδοση φέτος στον κόσμο με 20-03 ο Κώστας Κεντέρης, επίδοση που σημείωσε στον ημιτελικό του αγωνίσματος. Μάικλ Τζόνσον έχει το ρεκόρ 19-32 από τους Ολυμπιακούς της Ατλάντα. Μάικλ Τζόνσον έχει και το ρεκόρ των αγώνων από τους αγώνες του Κέντεμπορκ από το 1975. Ο Μάικλ Τζόνσον, σύμφωνα με τους ειδικούς, είναι εκείνος που θεωρείται ο καλύτερος όλων των εποχών. Δεύτερος καλύτερος είναι ο Φρέντεριξ, τρίτος καλύτερος ο Κάλβιν Σμιθ. Ο Κώστας Κεντέρης για πρώτη φορά διεκδικεί χρυσό μετάλλιο σε παγκόσμιο πρωτάθλημα. Για πρώτη φορά ένας Έλληνας αθλητής είναι στο τελικό ενός παγκοσμίου πρωταθλήματος σε κούρσα ταχύτητας. Βλέπετε εδώ τους δρομείς, Collins από την εσωτερική, Cranford, Williams, Κεντέρης, Malcolm, Little, Buckland και Devonis. Ο Collins που βλέπετε εδώ ήταν η έκπληξη του τελικού των 100 μέτρων στους Ολυμπιακούς Αγώνες του Σίδνεϊ. Έχει κάνει 20-25. Ο Κρέιφορντ εδώ πρώτος στη Λισαβόνα, πρώτος στο πρωτάθλημα των Ηνωμένων Πολιτειών της Αμερικής. 20-02 το ατομικό του ρεκόρ, 20-09 το ατομικό του ρεκόρ, 20-19 έχει κάνει φέτος. Αυτός είναι ο Williams. Έχει πάρει μετάλλιο σε μεγάλες αθλητικές διοργανώσεις με τα χρώματα του Τζαμάικα, τρέχοντας 4x100 και 4x400. 20-02 έχει κάνει πέρυσι, 20-11 αυτή τη χρονιά, την τέταρτη καλύτερη επίδοση όλων των εποχών. Ο Κώστας Κεντέρης είναι ο Έλληνας αθλητής που μετέχει στο τελικό. Άλλος ένας Έλληνας, ο Παναγιωτόπουλος, ήταν το 1997. Ο Κώστας Κεντέρης είναι ο πρώτος που διεκδικεί μετάλλιο στην μεγάλη αυτή αθλητική διοργάνωση, ενώ γύρω-γύρω σε όλο το στάδιο έχουν βγει πολλές ελληνικές σημαίες. Ο Μάλκομ που βλέπετε εδώ, ο μεγάλος αντίπαλος σήμερα του Κεντέρη, εμφανίστηκε διαφορετικός αυτή τη χρονιά. Ήταν εκπληκτικός και στον προημιτελικό και στον ημιτελικό. Είναι ένας κλασικός 200άρης, ένας αθλητής που είναι το ίδιο καλός και στα πρώτα 100 και στα υπόλοιπα 100 στα ολόκληρο το 200άρη. Κέβιν Λίτλ είναι ο λευκός Αμερικανός. Σπάνια οι Αμερικανοί παρουσιάζουν λευκούς δρόμους ταχύτητας. Ο τελευταίος που έχουν να δείξουν το 1976 με ρεκόρ και επιδόσεις και μετάλλια από το 1956. Ο Μπούγκλαντ εδώ από το Μαδρίκιο είναι σε πολύ καλή φόρμα. Έκανε πολύ καλές κούρσες και θα είναι από τους αθλητές που μπορούν να κάνουν την έκπληξη. Ο Ντέβονις δεν είναι στην καλύτερη του φόρμα. Το γεγονός ότι μετέχει στο τελικό είναι πολύ σημαντικό για εκείνο. Εφέτος έχει τρέξει σε 20-29 τα 200 μέτρα και βέβαια ο φακός εστιάζεται στον κορυφαίο, στον αθλητή με την καλύτερη επίδοση στον κόσμο για αυτή τη χρονιά και στο μεγάλο αντίπαλό του, τον Μάλκομ, που τρέχει μπροστά. Που βρίσκεται μπροστά του ακριβώς, ο Κεντέρης τρέχει στο 4, ο Μάλκομ τρέχει στο 5. Αυτό δεν ξέρω αν είναι καλό ή κακό. Η λογική λέει πως είναι καλό. Βέβαια εδώ μιλάμε για αθλητές πολύ υψηλού επίπεδου. Λίτλ στην έκτη διαδρομή έχει 4 συμμετοχές σε τελικούς παγκοσμίων πρωταθλημάτων σε κλειστό στίβο και 1 σε ανοιχτό στίβο. Και έφυγαν οι δρομείς. Και Ντέρις κυνηγάει και πάει πάρα πολύ καλά. Πάει πάρα πολύ καλά έχοντας μπροστά του τον Μάλκομ και τους υπόλοιπους δρομείς. Δεν θα μπει πρώτος. Τώρα όμως θα αρχίσει να ανοίγει. Θα αρχίσει να ανοίγει και θα ανεβαίνει. Θα ανεβαίνει. Πιάνει τον Williams. Έχει περάσει τον Μάλκομ και πάει για πρώτος. Και θα είναι πρώτος και δεν παίρνει άκρα. Είναι πρώτος. 20-04.
20-04 είναι πρώτος για μια ακόμα φορά. Κώστας Κεντέρης, ο Ολυμπιονίκης, ο παγκόσμιος πρωταθλητής πια. Ο παγκόσμιος πρωταθλητής, ο νούμερο 1 στον κόσμο. Αυτός είναι ο Κώστας Κεντέρης. Όταν όλοι οι Έλληνες μέσα στο στάδιο και έξω από αυτό πανηγυρίζουν μια ακόμα μεγάλη νίκη. Μια νίκη του Κώστα Κεντέρη. Ήταν εκπληκτικός, ήταν φανταστικός, ήταν μοναδικός για μια ακόμα φορά αυτός ο Έλληνας πρωταθλητής. Κανείς πια δεν μπορεί να τον αμφισβητήσει. Αυτός είναι ο πρώτος. Δείτε τον εδώ. 20-04 δεν λέει τίποτα. Έκανε και καλύτερο ρεκόρ προεντάροντας στην κυριολεξία στον ημιτελικό. Στο τελικό όμως δεν πιανόταμε. Δεν μπορούσε κανένας να το σταματήσει. Δείτε ξανά. Δείτε ξανά την κούρσα καθώς μπαίνει τρίτος, τέταρτος στα τελευταία 100 μέτρα. Μπαίνει τέταρτος στη στροφή. Και βλέπετε πως περνάει τον ένα μετά τον άλλον. Πως καταπίνει τα μέτρα. Πως καταπίνει τους αντιπάλους του. Δεν πιάνεται. Είναι ανίκητος. Δεν μπορεί κανείς σήμερα στον κόσμο να τον περάσει. Και είναι ένα μέτρο η διαφορά του από τους άλλους, Νίκο. Είναι μεγάλη διαφορά αυτή για ένα τελικό παγκοσμίου πρωταθλήματος, όταν βέβαια δεν λέγεσαι Μάικλ Τζόνσον. 20-04, αλλά αυτό δεν λέει τίποτα. Δείτε τον πρωταθλητή των ΗΠΑ πίσω να αγωνίζεται να είναι στους νικητές. Δείτε τον Μάλκομ που έχει μείνει τέταρτος νομίζω. Δείτε τη διαφορά του Έλληνα με τους υπολείπους. Δείτε πόσοι προσπάθησαν, όλοι οι άλλοι ήταν το ίδιο. Ο Κεντέρης διέφερε, γιατί είναι ο κορυφαίος. Είναι ο πρώτος, είναι ο μοναδικός αθλητής εφέτος στον κόσμο που δεν μπορεί να χάσει στα 200 μέτρα. Που έχει κάνει τους δύο καλύτερους χρόνους φέτος στον κόσμο. 20-04 και 20-03. Πρώτος λοιπόν είναι ο Κεντέρης με 20-04. Αυτό πια ουδής μπορεί να το αμφισβητήσει. Η αμφισβήτηση υπάρχει για το ποιος είναι δεύτερος, για το ποιος είναι τρίτος, αφού όλοι οι άλλοι ήταν μαζί. Ο Williams μοιάζει να είναι πιο κοντά στη δεύτερη